remember any reason. I have to take it here. Θα πάρουν αυτό το κόμπολο δεξιά από πάνω το μεγάλο πλοίο. Το κόμπολο δεξιά. Θα βάλουμε τραγούδια από τη μεγάλη. Για μην παραξενεύεστε που γελάμε. Προσπαθούμε να σπάσουμε λίγο αυτή τη... Προσπαθούμε να σπάσουμε αυτή τη... πόρα που έπεσε από τον ουρανό με νερό. Αν φέρε μια το Angkor Light, να έρθει να μας μαζέψει. Τι να τα κάνει το παπούτσι. Τυχώς το πήγε θα μας στη φυλακή. Δεν φυλακή. Εγώ νομίζω ότι θα μας πούν να φύγουμε. Δεν θα φύγουμε, Αλέξη. Να φύγουμε τι θες. Θα αναγκαστούμε. Θα μέρες εδώ να περιμένουμε να μας πιάσουν. Όχι, θα πηγαίνουμε προς τη Γάζα και θα μας κάνουν απαγωγή. Αυτό το σενάριο που λες, που λέει Οι ήρθα μας αναγκάζουν να σταματήσουμε για από τη Γάζα. Το ναυτικό του Ισραήλ έχει ψεκάσει πυρηνικά, μας ψεκάζει κανόνια νερού, έχει πέσει σχεδόν 2 φορές πάνω μας και αυτή τη στιγμή μας έχουν περικυκλώσει και μάτια θα να σταματήσουμε. όχι πολύ ψηλά τα χέρια.